Παρουσία παίζει τον πρώτο ρόλο. Την έχω. Ο λόγος στο δεύτερο. Δεν τον έχω. Αυτόν θα το δώσω εγώ, αγόρι μου. Και προχωράμε στο πρώτο μάθημα. Ναι. Τον πολιτικό σου αντίπαλο, τον κολλάς στον τοίχο. Με βουλιές. Όχι, αγόρι μου. Τι? Με επιχειρήματα. Επιχειρήματα δεν έχω, αυτά λέμε. Εδώ είμαστε εμείς εδώ πέρα για να στα δώσουμε τα επιχειρήματα. Για παράδειγμα, σου κάνω μια ερώτηση. Λέμε τώρα για ποιο λόγο ο Γιώργης Παπανδρέου διεμβόλησε τον Ανδριανόπουλο και τον Μάριο. Άγνωστες λέξεις. Όχι, άγνωστο λέξη στον αέρα, αγόρι. Μα και στο σχολείο ρωτάω, όταν δεν ήξερα, έλεγα άγνωστες λέξεις. Όχι, θα κάνουμε μια γενική απάντηση, φλόρτη. Γενική απάντηση. Ακριβώς. Τι είπα, ας πούμε, τους διεμβόλησε, κύριε, δεν τους πλάκωσε και στο ξύλο. Παρότι δεν, εν τούτης ναι. Παρότι δεν, εν τούτης ναι. Παρότι δεν, εν τούτης ναι. Το έχεις. Το έχω. Αγόρι μου και ναι μου, προχωράμε. Τι σημαίνει διεμβόλησε. Τους πλάκωσε στα εμβόλια. Όχι, ρε αγόρι μου, βάλε και λίγο το μυαλό σου να δουλέψει. Γιατί χειμώνας καιρός είναι οι όσοι κυκλοφορούν, μεγάλος άνθρωπος είναι μάνος, του τράβηξε ένα εμβόλιο. Παρότι δεν, εν τούτης ναι. Είδες, τι σημαίνει διεμβόλησε. Σημαίνει τους άλλαξε, γνώμη τους άλλαξε. Έγινα πασόκ. Όχι, αγόρι μου, δεξί παραμείνανε αυτοί. Πώς γίνεται αυτό. Βγάζω παπούτσι, βάζω παντόφλα. Μπαίνω στο τζαμί, προσκυνώ και είμαι χριστιανός ακόμα. Κοίτα, παρότι δεν, εν τούτης ναι. Θα τρελαθώ έτσι. Ο Γιώργος δεν είναι αριστερός τύπου. Απόλυτα, απόλυτα. Και πώς πήρε δύο δεξιούς να τον πάνε αριστερά, αφού πήγαινε δεξιά αυτή. Αγόρι μου και ναι μου, μη κουράζεις αυτό το πολύτιμο που έχεις εδώ μέσα. Λίθο. Ακριβώς. Προχωράμε λοιπόν. Διεμβόλησε. Είναι η διαδικασία για την οποία ο διεμβολισμός μέσα από μια κομματική στруκτούρα. Δεν σε πιάνω, δεν σε πιάνω. Για στη βεράντα. Πάνω σήμα. Πρόσεξε με πάρα πολύ, πρόσεξε με πάρα πολύ. Είναι σωσάκι. Σωσάκι. Θα παίξει. Θα παίξει. Ο Γιωργάκης Παπανδρέου έκανε και αυτό μια ανοησία. Βέβαια είναι μεγάλος, μεγιστάνας, ιδιοφυΐα, αλλά προσκάλεσε αυτό αποσυσπήρωση. Τι. Αποσυσπήρωση. Αχ, τη βοήθεια του κοινού. Όχι, στο διάδοχο δεν παίζει ποτέ τίποτα του κοινού, ρε. Ωραία. Δηλαδή, συσπήρωση. Αποσυσπήρωση. Ψήξη, απόψυξη. Δηλαδή, να λέμε απλά, μαζευτήκαμε όλοι να κάνουμε το κόλπο και ένα σας την κομπάνισα εγώ. Μίλα έτσι ρε παιδί μου, να καταλαβαίνω γαμώ την απόψυξή μου. Μήπως και...